Έλα. Θα μας χορέψει ένα break dance, να σε δουν ο κόσμος. Πάμε. Πάμε όλοι μαζί με το φανταζί. Break dance, break dance. Break dance είναι αυτό. Άρα. Πάτε και τα κλαγιά. Πώς θα κάνω την προσκύλες εγώ. Το μαλάκα, τι κάνω. Ωραία break, Λοιπόν, σήκω κολόψαρο, λοιπόν, θα μας κάνεις 10 κάμψεις. 15, άντε, γρήγορα. Κολόψαρο, γρήγορα. Πέστε κάτω. Πέστε κάτω γρήγορα. Εγώ αφού μία δεν μπορώ. Έλα, κάνε. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5,5, 7, 6,5, 6, 6 παρατέταρτο, 7, 8, 9, όπα, όπα. Αλλά το πήρα. Έλα.